Γεια. Θα κάνουμε ένα challenge, αλλά το οποίο challenge δεν θα αυτή τη στιγμή. Θα μου το βρίσκει μου γαμό. Σταμάτα τρώσει μαλάκα. Μοίρα, ακούω. Ρε, αυτά μου τα πει η μάνα μου. Συγγνώμη, μάμα. Μαμά, άμα το βλέπεις αυτό, ξέρεις, αγαπάω. Γεια σου, κυρία Λένα. Είναι και εγώ whisky. Το challenge αυτό Μου μπαίνουν τα μαλλιά στα μάτια, κάτσε. Έγινα πότης πίνω το κόλλο μου για να να ξεχάσουμε. Θα κάνει επιτυχία. Σε αυτό το challenge δένουμε τα μάτια του έναν από τους δύο. Με ένα πιάτο βάζουμε πάνω διάφορα πράγματα και προσπαθεί ο άλλος που έχει δεμένα μάτια με την αφή να καταλάβει τι είναι. Δέστε μου τα μάτια. But you got a big booty. Λοιπόν, εγώ εδώ περιμένω. Άρα, εσύ σε φέρεις. Περίμενε, θέλω να βάλω λίγο. Βάλω το στήρι, Εγώ θα καταφέρω τα χέρια, απλά μέσα να μην πίνει. Μάλλον το στόμα μου. Όχι. έχεις κατουρίσει. Όχι, μαλακά. Πότε πήγα. Είναι κάτι συλλογικό. Να. Τι έχεις βάλει ρε μαλακά. Αγαπημένο μου βάλει λίγο. Λεμονάρα ρε. Λεμονάρα. Μαλίστα. Αγαπημένο σου, έλα. Έλα, έλα. Μαλάκα, έχει και αυτό κλευρό. Όχι. Δεν λέμε αυτό. Το κέντρο σου θα το δεις. Απλά, ό,τι είναι υγρό, έχει λίγο νεράκι. Ωραία πίχλα. Όχι ρε μαλακά. Τι είναι μαλάκα, πες και το Το λίγο. κάνω fisting. Μαρμελάδα. Ξέρεις, καφές με λίγο νεράκι. Το νεράκι είναι από πριν. Δες εδώ, δες τα χέρια μου. Δες τα. Από εκεί. Είναι δυνατή. Δες τι τραβάω. Θα το κάνω μόνο για εσάς. Μόνο για εσάς θα το κάνω. Ιου. Αυτό είναι. Λοιπόν, είναι και παιδιά από το ψυγείο. Δεν τα... Ναι. Παιδιά δεν τα ψήσει. Θα λέγανε και πίτσα. Άρα που έχει πίτσα. Ναι. Μαλάκα για την παιδιά. Τέλος. Εδώ. It's time to escape, but I don't know where the fuck I'm headed. Up or down, right or Κάνουνε. Δύο άλογα μαζί. Για πείτε, σκεφτείτε, δεν θα το βρείτε. Διάλογο. Αυτό είναι το υλικό μας. Μισό. Αυτό είναι το υλικό μας. Πιάσε. Λοιπόν. Ήρεμα εδώ. Και ξεκινώ. Επίσης πιάσε. Ηλία, πώς θα γίνει, πώς θα γίνει. Έλα, έλα.
Αυγό! Πού έρθει! Ναι. Αυγό κανένα! Εσύ κάνε μέσα. Και λίγο από τον κρόκο, εδώ πέρα. Εδώ. Πάρε. Βούτε το μέσα. Βούτε το. Έλα. Σαλμονέλα. Σαλμονέλα. Αυγό ρε μάκα, τι φόληκε! Λοιπόν. Τώρα έφυγε στην κάμερα. Α, ναι. Λοιπόν. Τώρα είμαι, εντάξει. Το υλικό μας είναι αυτό. Όπως βλέπετε έχει αυτή τη μορφή. Και Ηλία, αυτό είναι η κοκακόλα που έβαλε στο δάχτυλο μέσα. Το έχω λίγο έτσι να κάνει. Το κρεβά. Δεν είσαι εντάξει. Γιατί? Έλα εδώ. Πάλι το φίλο. Γιατί έβαλα πολύ και πρέπει να το κάνεις. Μαλάκα τζάμπο εδώ το κρέμα. Καλή γεύση. Το έχω ξαναφάει. Το υλικό μας είναι αυτό. Δεν φαίνεται πάρα πολύ καλά. Ηλία. Το πιάσω, να πιάσω το πιάσω. Ε, Μαρμελάδα. Έλα μαλάκα, δεν έχω βάλει κροκόδουλο πάνω. Πολεμική κραυγή. Να βγω. Όχι, δεν μπορώ να βγω. Πάρ' το κεφάλι από εκεί ρε βλάκα. Πάρ' το χέρι μέσα. Πάρ' το μέσα. Πάει να δεχτεί. Το έκανε. Μαγιονέζα. Ναι. Έχει αλκοόλ το άλλο. Ποτό, κάτι. Ναι, ποτό είναι, αλλά τι ποτό. Βότκα, γιατί πόσο να είναι. Είναι συγκεκριμένο. Τύπου, κασέ. Κάτσε. Αυτό είναι το challenge, να γελάσετε. Το επόμενο βίντεο θα ανεβεί σύντομα και ειδικά μόλις τελειώσουν οι εξετάσεις θα το κάνουμε το θέμα. Ελπίζω να σας άρεσε αλήθεια. Σας παρακαλώ, θέλετε κι άλλο βίντεο σχολιάσεις, στηριχτάτε να σας σε εμάς. Κάντε subscribe στο κανάλι, αφήστε comment να μας πείτε τη γνώμη σας κτλ. Ή στο Facebook ή στο YouTube. Like αν σας άρεσε. Αυτά. Get low when the whistle go. Get low when the whistle go.